Βάλ' το ρε. Μόνο στο μάτ. Πάνε μετά 2 μέρα, πάνε μετά. Μπράβο ρε. Και Ζήβα ήρθε. Ασφάλεια Μάρκο, ασφάλεια Μάρκο. Είναι το. Μπράβο Μάρκο. Πολύ καλό. Μπράβο Μάρκο. Ήρεμα κι εγώ. Ναι ρε Μάρκο, μπράβο ρε μαγκά. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Κάνε ότι δεν σε βλέπω. Και Μάρκο. Μπράβο παιδί. Μπράβο Τάσο, μπράβο. Καλή πάσα. Εντάξει δεν πειράζει, έλα. Ωραία είναι. Πήραμε, την πήραμε εκεί. Μπράβο Βελή. Κέντρο! Βλέπω που κάτω κάτω. Καλό είναι. Κράτα, κράτα. Διαγώνια, Μείνε σώπη, μείνε σώπη. Μείνε σώπη, έχει δύο πίσω. Απλά. Είσαι εσύ να το αρέσει, ρε. Έχετε. Ναι. Μπράβο. Μπράβο ρε. Μπράβο. Μαργού, πολύ εύκολα ρε Μαργούτας. Έχουμε εμπειρία, δεν χρειάζεται χώρια. Σουτ. Καλό. Έλα! Πάσα. Πάλι Μπιλί. Έπαιξε! Τι άλλο δηλαδή. Λάτι ένα, κούλα. Πες το δοκάρι. Ναι. Μπράβο ρε παπά. Αυτό και πιο πριν. Κάτω ρε. Μπράβο. Μπράβο Γιάννη. Μάρκο ετοιμάσου. Μάργου να πάει, Μάργου. Πίσω. Ψιλά ρε μάλακα λίγο Έλα Μάργου. Κοίτα. Ένα σεντερφόρ να πάει, δεν με νοιάζει να είναι Μόνο. κάτω. Καλό. Πολύ μπαλά τον γκολ. Μπράβο ρε Μάργου. Δεν ήξερα τι πάει. Στο αριστερό, στο αριστερό. Τηλέφωνο. Μπράβο. Πολύ καλά της. Πάσα, την πάσα. Το πίδι. Είπες αγοράσουν αργυλέ. Γραμμή ρε. Πας να την ακουμπήσεις και δεν τα φοράς. Καλή είναι, εγώ δεν πήγα. Καλή είναι, ναι. Πιστάρι. Διώξε. Έλα. Πες. Κάτω! Μπράβο Νίκο.